Γεια! Σήμερα πήγαμε βόλτα και κάναμε ψώνια και θα σας δείξουμε τι πήραμε. Το πρώτο είναι αυτό εδώ. το εδώ, είναι από το Monster High, είναι μπλε. Ναι, και είναι βραχιόλι. Να, κάνετε έτσι τώρα, δεν ξέρω αν φαίνεται. Εδώ. Απενμένετε. Είναι λίγο δύσκολο. Κάπως έτσι και μετά γίνεται έτσι. Ναι. Μετά θα το δείξει η αδερφή μου αυτό. Ναι, είναι έτσι ένας κολλιές από Monster High πάλι. Με μια νεκοτραφαλή. Ναι, καλοκεφαλή. Ναι. Ναι, αυτό. Και εδώ είναι έτσι μαύρο. Μετά εδώ πέρα έχει κουκαλάκια και βούρτσα, μια βούρτσα από το Monster High αυτό. Εδώ πέρα λέει, έχει το Monster High, εδώ το Monster High, λέει εδώ Monster High και έχει και πόσα είναι, 4 κουκαλάκια. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα. Ναι. Και αυτά εδώ πέρα θα το δείξεις. Το κόλλητο, έτσι για τα ρούχα μάλλον τα κολλάς. Ναι, θα σας το δείξουμε μετά. Ναι, θα το ανοίξουμε. Αυτό εδώ πέρα δεν είναι τίποτα. Ήταν μέσα το βρασιόλι. Ναι, ήταν. Το τελευταίο είναι αυτό. Μπορείς να κάνεις δικά σου βρασιολάκια με αυτό εδώ πέρα. Εδώ πέρα δείχνει τι έχει. Και τα βρασιολάκια έτσι. Μετά θα το ανοίξουμε έτσι. Έκανε, δεν θυμάμαι τώρα, δεν έχει μέσα τώρα εδώ πέρα. Και αυτά ήταν. Σε λίγο και ξανά είμαστε εδώ. Τώρα θα σας τα δείξουμε. Αυτά με τα βραχιόλια έκανε έτσι. Ο κολλιές. Φούρτσα με τα κουκαλάκια. Που έχουν και αστεράκια αυτά. Ναι, αυτά έχουν αστεράκια. Και έχει και κάτι επάνω. Αλλά αυτά δεν έχει τίποτα. Είναι έτσι. Δεν θυμάμαι, ναι. Το βραχιόλι που σας το δείξαμε και πριν. Και τα αυτοκολλητάκια. Έχει αυτά. Και αυτό. Μετά έχει αυτό. Εδώ. Και εδώ. Ναι. Μετά έχει και αυτά. Εδώ ένα. Και εδώ ένα. Ναι. Πολύ ωραία. Ναι. Και μετά τα τελευταία είναι αυτά. Εδώ. Εδώ. Και εδώ. Είναι τέλος αυτά. Αυτά ήταν για σήμερα και τα λέμε στο άλλο βίντεο. Γεια!